Καλησπέρα σας από εμάς. Συνήθως οι νέοι και οι νέες της Κρήτης παντρεύονται με αγάπη και αν δεν το εγκρίνει ο πεθερός και η πεθερά, το ζευγάρι κλέβεται. Ο γαμπρός παίρνει την ύφη και φεύγουν σε άγνωστο μέρος. Ωστόσο, υπάρχουν και πάρα πολλοί νέοι και νέες που παντρεύονται με συνοικέσιο. Για την εκλογή της νύφης αποφασίζει ο γαμπρός εν συνεννόηση με τον πατέρα του. Παλαιότερα, μάλιστα, την πιο σημαντική απόφαση την είχε ο πατέρας. Αυτός ήξερε αν το σπιτικό που θα δώσει το παιδί του είναι καλό και όταν διάλεγε την οικογένεια και την ύφη έστελνε τον προξενητή, κάποιον στενό συγγενή ή και ο ίδιος ο πατέρας. Ο προξενητής μεταβαίνει στο σπίτι της νύφης με 2 λογιών στιβάνια για να ξεχωρίζει. Και σήμερα όταν κάποιος φορά 2 λογιών παπούτσια τον ρωτάνε «Για προξενιά πηγαίνεις?» Αρχικά γίνεται συνάντηση των νέων για να δει ο ένας τον άλλον. Αν δεν έχουν ειδωθεί πιο πριν και ακολουθούν κρυφές συναντήσεις για καλύτερη γνωριμία των νέων. Μετά από την απόφαση του νέου και της νέας για γάμο ακολουθεί η έγκριση της οικογένειας. Ο αραβώνας, επίσημη συμφωνία με παπά και πρικοσύμφωνο ή το λογοδόστεμα. Ανεπισήμος αραβώνας, χωρίς παπά, απλώς συμφωνία με τα λόγια. Ο πατέρας και αρχηγός της κρητικής οικογένειας είναι και υπεύθυνος για την έγκριση του γάμου. Και το μελώνυμφο ζευγάρι οφείλει όχι μόνο να ακολουθήσει τη συμβολή τους, αλλά και να αποδεχτεί την αντίθετη γνώμη του. Όταν η απάντηση είναι θετική εκ μέρους του πατέρα της νύφης, καθορίζεται μια βραδιά, οπότε πηγαίνουν 4-5 συγγενείς του γαμπρού, χωρίς το γαμπρό, στο σπίτι της νύφης για να δώσουν λίγα δώρα. Κυρίως χρυσαφικά, δείγμα ότι η συμφωνία των 2 οικογενειών επισημοποιείται. Γίνεται το λεγόμενο λογόστεμα. Η επίσημη έγκριση των γονιών γίνεται συνήθως παρουσία παπά που ευλογεί τα δαχτυλίδια και αφού συνταχθεί το πρικοσύμφωνο ορίζεται και η ημερομηνία του γάμου. Σε περίπτωση που έχουμε γάμο από έρωτα, ο γαμπρός δεν θέτει καμία αξίωση. Παίρνει ό,τι του δώσει ο πεθερός. Πόντος. Ένα από τα κορυφαία γεγονότα της ζωής των ποντίων ήταν ο γάμος. Το ιερό μυστήριο που επί 3 μέρες τους έδινε την ευκαιρία να μετριάσουν με ασταμάτητο ξεφάντωμα την έντονη καταπίεση που δοκίμαζαν από τον Οθωμανό κατακτητή. Τελούνταν με ιδιαίτερη προσοχή. Για τους πόντιους ήταν προσβλητικό να οδηγηθεί σε αποτυχία ένας γάμος. Σπάνιο και ανύπαρκτο φαινόμενο. Την όλη φροντίδα για τη συγκρότηση ενός νέου νοικοκυριού μέσα στο παλιό, αφού ο πατριαρχισμός κυριαρχούσε στον Πόντο, την είχαν οι γονείς του νέου, χωρίς βέβαια να αφήνει αδιάφορους και τους γονείς της νέας. Η ηλικία κατάλληλη για τους νέους θεωρούταν μετά το 16ο μέχρι το 25ο έτος, ενώ για τη νέα το 14ο μέχρι το 20ο. Βέβαια δεν έλειπαν και οι περιπτώσεις που οδηγούνταν οι νέοι σε γάμο σε μικρότερες ηλικίες. Τον κυρίαρχο λόγο στην επιλογή της νύφης την είχε η μητέρα του γαμπρού. Στο στόχαστρό της έμπαινε κάθε νέα με προσόντα. Και όταν ορίμαζε η επιλογή, φρόντιζε να ενημερώνει το σύζυγό της. Η αντίδραση του νέου στην επιλογή της ήταν σχεδόν αδιανόητη. «Εγώ ασημάνασιμ και ασικηρούμ τη βουλήν και βγαίνω». Ξεκινούσε λοιπόν η προξενία που αποτελούσε έργο συγγενών γυναικών ή γειτονισσών ή και της ίδιας της μέλουσας πεθεράς. Αφού γινόταν και αυτό το βήμα με επιτυχία, σειρά είχε το ψαλάφεμαν. Έτσι κάποιο Σαββατόβραδο ο κύρ και η μάνα τη παιδά, συνοδευόμενοι από λίγους συγγενείς, πήγαιναν στο σπίτι της νύφης. Ήταν συνηθισμένο οι γονείς της νύφης να μην συγκατανεύσουν κατά την πρώτη επίσκεψη και συνήθως η επίσκεψη δευτέρωνε ή και τρίτωνε. Ο γαμπρός πρόσφερε στους γονείς της νέας δώρα ή ο πατέρας του γαμπρού προσέφερε κάποιο χρηματικό ποσό. Πόντιοι και κριτικοί. 2 λαοί με τόσα πολλά κοινά στοιχεία. Ποια είναι η αλήθεια για όλα αυτά και τι ενώνει τον Πόντο και την Κρήτη? Λαοί περήφανοι, οι Πόντιοι και οι Κριτικοί αγαπούν με πάθος την παραδοσή τους, τα ήθη και τα έθιμά τους. Τα διατηρούν αναλύωτα στο πέρασμα των αιώνων και τα μεταδίδουν από γενιά σε γενιά. Οι ομοιότητές τους στη γλώσσα, την παράδοση, τη φιλοξενία, την ενδυμασία, τη μουσική, τη λύρα και το χορό είναι αναμφισβήτητες. Πέρα από τα ιστορικά στοιχεία που τους ενώνουν, υπάρχει πραγματική αγάπη μεταξύ τους. Αυτό γίνεται φανερό όταν τυχαίνει να βρεθούν πόντιοι και με κριτικούς σε διάφορες κοινωνικές εκδηλώσεις. Πολύ συχνά σύλλογοι ποντίων και κριτικών οργανώνουν από κοινού εκδηλώσεις πολύ πετυχημένες και εντυπωσιακές,
όπου η λεβεντιά και η υπερηφάνεια κυριαρχούν. Στις φλέβες των κριτικών κυλάει και ποντιακό αίμα, ή στις φλέβες των ποντίων και κριτικό. Ποιος μπορεί να πει με βεβαιότητα? Όπως και να έχει, η αλήθεια μπορεί να βρίσκεται στους στίχους του τραγουδιού που ερμηνεύουν ο Νίκος Ζωηδάκης και ο Κωνσταντίνος Καζατζίδης, οι πόντοι και οι κριτικοί. Οι πόντοι και οι κριτικοί όπου και να βρεθούνε, τσίπουρο πίνουν κερακί και οι λύρες και αλαϊδούνε. Η ημερομηνία... Ναι. Συγγνώμη. Κρήτη. Τι γίνεται στην Κρήτη στον Αραβώνα? Η ημερομηνία του Αραβώνα προσδιορίζεται και από τις δύο οικογένειες. 8 ημέρες πριν από την καθορισμένη ημερομηνία γίνονταν οι προσκλήσεις. Ο γαμπρός στέλνει τον καλεστή, ένα στενό συγγενή του, και καλεί τους πιο στενούς συγγενείς. Όντως. Μία εβδομάδα μετά το λογόπαρμαν ακολουθούσε το σουμάδεμαν που γινόταν στο σπίτι της νύφης. Την ημέρα της νηστείας και λίγο νωρίτερα από την καθορισμένη ώρα, η μητέρα του γαμπρού παίρνει τα ρούχα που αγόρασε ο γαμπρός για την νύφη και τα πηγαίνει σπίτι της, ώστε να στολιστεί και να περιμένει τον γαμπρό. Μόλις φτάσει η πεθερά στο σπίτι της νύφης, της περνά στο λαιμό ένα χρυσαφικό και της παραδίδει τα ρούχα. Αν η νύφη πενθεί, της δένει στο λαιμό ένα άσπρο ύφασμα, δείγμα ότι πρέπει να πάψει να πενθεί, γιατί η χαρά ήρθε στο σπίτι της. Σε λίγο ξεκινούν από το σπίτι του γαμπρού οι συγγενείς, με τον γαμπρό μπροστά, τον οποίο κρατάει ο πατέρας και ο αδελφός, ο παπάς με τους οργανοπαίκτες και τους υπόλοιπους συγγενείς. Σε όλη τη διαδρομή η πομπή τραγουδάει διάφορες μαντινάδες. Απόψε αραβωνιάζομαι με σένα, κοπελιά μου, και τη χαρίζω ολόψυχα σε σένα την καρδιά μου. Ήρθε ο καιρός οι δύο καρδιές να σμίξουν ομάδι και μια της άλλης να δώσουν της αγάπης το σημάδι. Πόντος. Στο σπίτι της νύφης, λοιπόν, αφού η πεθερά χαρίσει τα δώρα της, οι γονείς, η νύφη και οι συγγενείς περιμένουν τον γαμπρό. Μόλις φτάσουν στο σπίτι της νύφης, τους υποδέχονται και ο πατέρας της νύφης δίνει τα δαχτυλίδια στον παπά, τα ευλογεί, η λεγόμενη σουμάδα, με τη συνοδεία των ακόλουθων ευχών, πογορλούα και γανταμπλία, καλορίζικα και καλά τέλη. Στη συνέχεια προσφέρονταν από τους γονείς του γαμπρού δώρα στην νύφη, δαχτυλίδια, βραχιόλια, χρυσαφικά και οι μη στενοί συγγενείς χρήματα. Ακολουθεί γλέντι και φαγοπότη που τα συνοδεύουν χοροί και τραγούδια μέχρι το πρωί. Ενώ η ευχή ευλογημένα και στα στέφανά του να αξιώνει μας ο Θεός ακούγονται όλο το βράδυ. Την ημέρα αυτή ορίζανε και τη διάρκεια του Αραβώνα και σε όλο αυτό το διάστημα η νύφη απέφευγε να συναντήσει τα μέλλοντα πεθερικά της, ενώ η συνάντηση γινόταν με το γαμπρό μόνο με την παρουσία συγγενικού προσώπου.
Και πάμε λοιπόν στις προετοιμασίες του γάμου και να δούμε τι γινόταν στην Κρήτη. Μερικές μέρες πριν από το γάμο, ο πατέρας του γαμπρού στέλνουν κάποιον το λεγόμενο καλεστή για να ανακοινώσει σε συγγενείς και φίλους την ημερομηνία και τον ιερό ναό που θα τελεστεί ο γάμος και συνάμα να τους προσκαλέσει για το μυστήριο. Καλούνται όλοι οι συγγενείς μέχρι δεύτερα ξαδέλφια, όλοι οι γείτονες, όλοι οι φίλοι και όλες οι αρχές. 15 μέρες πριν το γάμο, 10 περίπου συγγενείς του γαμπρού παίρνουν τα ζώα τους και πηγαίνουν να βρουν ξύλα, τα οποία μεταφέρουν στο σπίτι του γαμπρού για να ψήσουν τα φαγητά κατά το γάμο. Μέχρι την ημέρα του μυστηρίου, οι συγγενείς και φίλοι στέλνουν δώρα, τα λεγόμενα κανίσια, στους γονείς που παντρεύουν τα παιδιά τους, που συνήθως είναι ένα καλάθι με λάδι, τυρί, κρασί και πατάτες με σκοπό να τους βοηθήσουν να κάνουν ένα πλούσιο γάμο. Στο νέο ζευγάρι δίνονται και τα καλούμενα χαρίσματα, φάκελοι με χρήματα ή ακριβά είδη σπιτιού. Τους προσφέρεται κρητικό κέρασμα, καρύδια, αμύγδαλα, δίπλες με μέλι, τα λεγόμενα ξεροτίγανα, κρητική τσικουδιά και άλλα. Την Παρασκευή το βράδυ φτιάχνουν τα κουλούρια, τα οποία προσφέρουν σε όλους τους καλεσμένους. Τα κουλούρια για τον κουμπάρο φτιάχνονται στο σπίτι του γαμπρού. Μαζεύονται γυναίκες, συγγενείς του γαμπρού και της νύφης, περισσότερο μανοκυρουδάτες, δηλαδή αυτές που έχουν εν ζωή και μάνα και πατέρα, και πλάθουν τα κουλούρια. Όταν τα κουλούρια ψηθούν, στρώνεται το τραπέζι, το οποίο περιλαμβάνει πατάτες, μελιτζάνες, ρεβίθια, μακαρόνια, ρύζι και ποτέ κρέας. Μετά το φαγητό αρχίζει τρίωρο γλέντι στο σπίτι του γαμπρού. Έχει καλεστεί γι' αυτό ο οργανοπαίκτης και ένα στενό συγγενής του γαμπρού με 5-6 κοπέλες, επίσης συγγενείς. Πηγαίνουν και παίρνουν την νύφη για να χορέψουν το χορό των κουλουριών. Μετά το τρίωρο η νύφη επιστρέφει πάλι στο σπίτι της. Την Παρασκευή το βράδυ φέρνουν από το βουνό τα ζώα, τα οποία θα σφάξουν για το γάμο, 50-60 εγωπρόβατα και απαραίτητα μία αγελάδα. Πόντος. Μια εβδομάδα πριν από το γάμο, η δεξαμέντζα, η νονά δηλαδή της νέας, την καλούσε με ένα μικρό αριθμό φιλενάδων της στο σπίτι της και εκεί με τους ήχους της λύρας τη συνίαζαν. Δηλαδή της βάφανε τα νύχια και τα μαλλιά με τη συνέα, που ήταν πολτώδης βαφή. Στη συνέχεια η νονά της δώρισε ζουπούνα ή κάποιο άλλο ρούχο, οπότε και επέστρεφε στο σπίτι της. Παραμονή της τέλεσης του γάμου γινόταν και το λάλεμαν. Το λάλεμαν γινόταν με ένα κερί από αγνό κερί μέλισσας. Το κερί αυτό συνήθως το μοίραζαν παιδιά, κερνώντας παράλληλα ρακί και λέγοντας «Ελάτε την κερεκή, σογάμον» και λέγοντας τα ονόματα. Και οι προσκαλούμενοι έδιναν χρήματα. Η πρόσκληση του κουμπάρου γινόταν με ιδιαίτερη επισημότητα. Σε κάποιες περιοχές του πρόσφεραν κρυάρι που του είχαν χρυσώσει τα κέρατα. Ο κουμπάρος τους περίμενε στην πόρτα και τους πρόσφερε ψητή κότα και φούστορον. Σε άλλες περιοχές του πόντου η πρόσκληση του κουμπάρου συνοδευόταν με τα ακόλουθα δώρα: κοσάρα βρασμένων, πακλαβά, ημισό νοκάρα αχούν και μαντήλ. Θα κάνουμε και μια αναφορά στην ετοιμασία των ψαθυριών, ενός εύγες του ζυμαρικού που το ετοίμαζαν την εβδομάδα του γάμου με αλεύρι, βούτυρο και αυγό. 7 πρωτοστέφανες γυναίκες τα παρασκεύαζαν και με αυτά την παραμονή θα έκαναν τις γαμήλιες πίτες που τις έλεγαν ψαθύρια. Από τον ποντιακό γάμο δεν ήταν δυνατόν να λείπει και το λουτρό της νύφης. Πέμπτη ή Παρασκευή, το σπίτι της νύφης αντυχεί από τις χαρούμενες φωνές των συγγενών της που θα την οδηγήσουν στο λουτρό. Εκεί θα τυλούσουν οι γυναίκες με πύρα, βοηθούμενες από την ιδιοκτήτρια του λουτρού. Με το τελείωμα και αυτής της υποχρέωσης φιλοδορούσαν την Τερλέκ, ιδιοκτήτρια του λουτρού, και έφευγαν για το σπίτι της νύφης. Στην πομπή αυτή μετήχε και ο Λιράρης. Και φτάνουμε στο απόγευμα του Σαββάτου και να δούμε τι γινόταν στην Κρήτη. Το απόγευμα του Σαββάτου οι πιο λεβέντες συγγενείς του γαμπρού, χωρίς το γαμπρό, ξεκινούν για το σπίτι της νύφης. Πηγαίνουν να πάρουν τα πρικιά της. Το ξεκίνημα γνωστοποιείται από τους πυροβολισμούς. Ορμούν στο σπίτι της νύφης, εκεί οι συγγενείς της νύφης με φαγητά σε πιάτα κερνούν τους συμπέθερους. Μετά το κέρασμα, οι συγγενείς του γαμπρού αρχίζουν να παραλαμβάνουν τα πρικιά. Πρώτα τα εικονίσματα, καθώς και τη γλάστρα με το βασιλικό σε ορισμένα μέρη της Κρήτης, στην οποία τις έχουν βάλει μέσα τις έχουν βάλει μέσα ένα σταυρό φτιαγμένο από καλάμια, όπου στις 3 άκρες του έχουν βάλει από ένα μήλο και την έχουν στολίσει εξωτερικά, πράγμα που συμβολίζει τη γονιμότητα, και στη συνέχεια τα άλλα πρικιά. Στο τέλος κάνουν ένα είδος έρευνας μήπως τους κρύψουν κάτι. Αφού παραλυθούν όλα τα πρικιά, επιστρέφει όλη η πομπή στο σπίτι του γαμπρού,
όπου στρώνονται οι ταυλιές, γίνεται αρκετό φαγοπότη και το γλέντι συνεχίζεται μέχρι τα ξημερώματα της Κυριακής γύρω στις 4 το πρωί, οπότε όλοι πάνε για ύπνο για να σηκωθούν σε 3-4 ώρες και να ξαναρχίσουν καινούριο γλέντι. Όντως. Στο σπίτι της νύφης λοιπόν Σάββατο απόγευμα στρώνονται τα τραπέζια με γλυκούς μεζέδες και φαγητά. Οι προσκεκλημένοι φίλοι και συγγενείς με τα δώρα γέμιζαν το νηφιάτικο σπίτι. Πολλές φορές οι γονείς της νύφης έστελναν στον Εσπερινό του Σαββάτου ένα ψωμί και φούστορον που μοιραζόταν στους εκκλησιαζόμενους μετά την απόλυση. Οι συγγενείς του γαμπρού, χωρίς το γαμπρό, αφού έπαιρναν τα πρικιά, έφερναν τον νηφικό, το οποίο χόρευαν ελεύθερες κοπέλες και το διαπραγματευόταν με τον πατέρα της νύφης. Αφού πλήρωνε ο πατέρας, έπαιρνε τον νηφικό και οι συγγενείς της νύφης παρέδιδαν στο γαμπρό το κοστούμι, τα παπούτσια, χορεύοντας και διασκεδάζοντας. Αν εμφανιζόταν ο γαμπρός σε αυτό το γλέντι, τον αλεύρωναν ή τον μουτζούρωναν. Το γλέντι συνεχιζόταν μέχρι το πρωί. Και φτάνουμε στην ημέρα του γάμου και στην Κρήτη. Την Κυριακή ξεκινούν οι προετοιμασίες για το μυστήριο. Φτάνουν τα κανίσια των μη συγγενών, τα οποία περιέχουν κρέας περίπου 3 κιλά, πατάτες, καρπούζι, μακαρόνια, ρύζι, σιτάρι ή αλεύρι. Στις βούρειες αυτές δεν μπαίνει κουλούρι, μόνο λίγο καρπούζι από το γελάρι. Σε ορισμένες περιοχές της Κρήτης, η μητέρα του γαμπρού ρίχνει στους ώμους των φίλων λευκά σαρίκια ως ένδειξη της χαράς που έχουν. Ξεκινά το ξύρισμα λοιπόν και το στόλισμα του γαμπρού από τους φίλους του, κατά την ώρα των οποίων λέγονται ωραίες μαντινάδες. Δύσου στολή σου Μερακλή, γαμπρέ και ξεκινούμε, και η νύφη αναμένησε και ας μην καθυστερούμε. Όμορφη που είναι η νύφη μας, όμορφος ο γαμπρός μας, πραγματικά ταιριαστό που είναι το αντρογυνό μας. Όντως. Από το πρωί μπαίνει σε εφαρμογή το αποδράνιγμα, το συγύρισμα. Όλα πρέπει να είναι έτοιμα προτού φτάσουν οι καλεσμένοι. Φιλενάδες και συγγενείς της νύφης την τείνουν τραγουδώντας, της πλέκουν τα μαλλιά σε πλεξούδες και την ετοιμάζουν για τη μεγάλη στιγμή. Πλησιάζει το απόγευμα και όλοι οι καλεσμένοι έχουν συγκεντρωθεί στην αυλή. Ξεκινούν ο γαμπρός με τον κουμπάρο και τους καλεσμένους, πάνε με πομπή στο σπίτι της νύφης για να την πάρουν και να την οδηγήσουν στην εκκλησία. Μπροστά στην πομπή πάνε τα μουσικά όργανα με νηφικούς σκοπούς και μαντινάδες. Ακολουθούν ο γαμπρός με τον κουμπάρο και πίσω τους οι καλεσμένοι. Σε ορισμένες περιοχές δεν ακολουθούν την πομπή οι γονείς του γαμπρού. Αυτοί θα παραμείνουν στο σπίτι αναμένοντας το γιο τους να τους φέρει την νύφη ευλογημένη. Ο πατέρας ή ο μεγάλος αδερφός του γαμπρού, αφού ρίξει 3 μπαλωθιές, λέγοντας εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, η ώρα η καλή παιδί μου, δίνει το έναυσμα για να ξεκινήσει η πομπή.
μου στο πρώτο δημοτό σου. Πρώτο δημοτό σου χάρη να τα λέβρες σου και καβλιά το νερό σου. Σήμερα ο μαύρος ουρανός χάραξε κι Ανατολή, πάει να ξημέρωση, χάραξε κι Ανατολή, ξημερώναν ημέρα, πάει να ξημέρωση. Σήμερα στεφάνωνεται, άντε στην περίστερα, πάει να ξημέρωση, πάει να ξημέρωση. Τι μακρύ την πεθέρας, χάραξε κι Ανατολή, πάει να ξημέρωση. Τη μακόρη την πεθέρας, πάει να ξημέρωση, να είσαι αγαπημέντζα, χάραξε κι Ανατολή, πάει να ξημέρωση. Αφού περαστούν όλοι οι καλεσμένοι, ξεκινούν για την εκκλησία. Προηγούνται οι οργανοπαίχτες, ο γαμπρός και η νύφη, και μετά οι καλεσμένοι με τα όπλα τους και το ρύζι ή στάρι που θα ρίξουν στην εκκλησία για να ριζώσει το ζευγάρι. Όταν φτάσουν στην εκκλησία ακούγονται οι μαντινάδες. Άνοιξε πόρτα της εκκλησιάς, πόρτα του παραδείσου, να κατεβούν οι άγγελοι, την ύφη να ευλογήσουν. Ω Παναγία Δέσποινα με το μονογενή σου, στο ανδρόγυνο που γίνεται να δώσεις την ευχή σου. Να ζήσουν, να γεράσουν έως τη στερνή πνοή τους. Φώντες. Παναγία μου, με το μονογενή σου. Με το μονογενή σου σαν τρώημα που γίνεται να δώσεις την ευχή σου.
στιγμή κι όποιον να βοηθήσει. Κι όποιον να βοηθήσει τα πρωινό πως φαίνεται να ζήσει να ευτυχήσει. Παρίζει να τους πετάξετε απάνω στα πουκιά τους. Άιντες απάνω στα πουκιά τους, μια μαρίζα σκάνουνε ως να δεις ένα κονέ.